Αυτή είναι μια απόφαση ζωής. Τι θα σπουδάσεις, τι είδους δουλειά θα κάνεις, συχνά δεν μοιάζει με μια εύκολη προσωπική επιλογή, παρόλο που είναι δική σου απόφαση για το τι θα κάνεις. Αντίθετα, μπορείς να νιώθεις πως πολλές απόψεις σε κατακλείζουν ταυτόχρονα. Κάθε μια λέγοντάς σου τι πρέπει να κάνεις με το μέλλον σου. Αν νιώθεις αβεβαιότητα, σύγχυση ή ότι σε τραβούν προς διαφορετικές κατευθύνσεις, αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι αδύναμος. Σημαίνει ότι είσαι άνθρωπος και ότι καταλαβαίνεις πόσο σημαντική είναι αυτή η απόφαση. Οι περισσότερες πιέσεις δεν προέρχονται από κακές προθέσεις. Οι οικογένειες συχνά επιθυμούν σταθερότητα βασισμένη σε ό,τι λειτουργήσε στην εποχή τους. Οι δάσκαλοι και οι σύμβουλοι μπορεί να βασίζονται σε γνώριμους, καλά καθορισμένους δρόμους. Οι φίλοι συχνά ακολουθούν τάσεις ή επιρροές της παρέας. Τα κοινωνικά δίκτυα παρουσιάζουν απλοποιημένες ιστορίες επιτυχίας, αφήνοντας έξω τον αγώνα που κρύβεται πίσω από αυτές. Και για τα κορίτσια και τις νεαρές γυναίκες, αυτές οι συζητήσεις εξακολουθούν να διαμορφώνονται από προσδοκίες για το τι θα πρέπει να σπουδάσουν ή να κάνουν. Όλες οι συμβουλές δεν είναι κακές, αλλά δεν ταιριάζουν όλες σε σένα. Οι χρήσιμες συμβουλές παρέχουν πληροφορίες, υποστηρίζουν την εξερεύνηση και σέβονται τα ενδιαφέροντά σου. Η πίεση περιορίζει, αποθαρρύνει και σε οθεί σε ασφαλή κουτιά. Αν δεν είσαι σίγουρη αν μπορείς να εμπιστευτείς μια συμβουλή, κάνε ένα απλό τεστ. Αν σε κάνει να νιώθεις περιέργεια, ενημερωμένη και σου προσφέρει σιγουριά, πιθανότατα είναι χρήσιμη. Αν σε κάνει να νιώθεις μικρή, φοβισμένη και εγκλωβισμένη, μπορεί να είναι πίεση, όχι καθοδήγηση. Κάποια στιγμή μπορεί να ακούσεις σχόλια όπως «Αυτός ο τομέας είναι πολύ ανταγωνιστικός, είναι κυρίως για άνδρες, είσαι σίγουρη ότι μπορείς ή θέλεις να το κάνεις, αυτός ο ρόλος ίσως είναι πιο κατάλληλος για γυναίκες». Αυτά τα σχόλια συχνά δίνονται ως συμβουλές, όχι ως κριτική, αλλά συνήθως βασίζονται σε παλιές ιδέες για το φύλο και την εργασία, όχι στις ικανότητες ή τα ενδιαφέροντά σου. Θυμήσου, οι δεξιότητες μαθαίνονται με το χρόνο. Το να νιώθεις αβεβαιότητα στην αρχή είναι φυσιολογικό για όλους. Το φύλο σου δεν καθορίζει τι μπορείς να σπουδάσεις, να μάθεις ή να πετύχεις. Το πιο σημαντικό είναι το ενδιαφέρον σου, οι προτεραιότητές σου και η διάθεσή σου να επενδύσεις στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων που χρειάζεσαι για το δρόμο που θα επιλέξεις. Όταν εμφανίζεται πίεση, δεν χρειάζεται να έχεις όλες τις απαντήσεις. Πρώτα δώσε στον εαυτό σου την άδεια να δοκιμάσει και να μάθει. Δεν χρειάζεται να αποφασίσεις τα πάντα τώρα. Μπορείς να πεις «Δοκιμάζω διάφορες επιλογές. Θέλω να αποκτήσω εμπειρία και να δω τι λειτουργεί για μένα». Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Θυμήσου, το να δοκιμάζεις πράγματα είναι ο τρόπος που οι άνθρωποι μαθαίνουν. Όταν μιλάς με άλλους, μπορεί να βοηθήσει να εστιάσεις στις δεξιότητες αντί για τους τίτλους εργασίας. Μερικές φορές λέξεις όπως μηχανικός ή ηγέτης επιχειρήσεων ακούγονται εκφοβιστικές, αλλά το να μιλάς για δεξιότητες όπως η επίλυση προβλημάτων, η κατανόηση της τεχνολογίας, η ανάλυση πληροφοριών και η σαφής επικοινωνία βοηθά τους άλλους να δουν την επιλογή σου ως πρακτική και ευέλικτη. Δοκίμασε να κάνεις ήρεμες ερωτήσεις. Τι σε ανησυχεί σε αυτό το μέρος? Ποιους κινδύνους και ποιες ευκαιρίες βλέπεις σε αυτό το τομέα? Γνωρίζεις κάποιον που δουλεύει σε αυτή τη θέση? Αυτό μετατρέπει την πίεση σε συζήτηση και όχι σε σύγκρουση. Όταν οι απόψεις γίνονται έντονες, γύρισε στους δικούς σου στόχους. Ρώτησε τον εαυτό σου, ποια προβλήματα με ενδιαφέρουν, τι είδους δουλειά μου κινεί την περιέργεια, ποιες δεξιότητες θέλω να κατακτήσω στη συνέχεια, σε ποια περιβάλλοντα εξελίσσομαι. Όταν σκέφτεσαι συγκεκριμένες επιλογές, αναρωτήσου, μου αρέσει αυτό ή το επιλέγω για να ταιριάξω, θα με βοηθήσει να προσαρμοστώ στο μέλλον. Θυμήσου, δεν χρειάζεσαι την έγκριση όλων.
Μια υποστηρικτική φωνή από κάποιον που εμπιστεύεσαι. Έναν δάσκαλο, μέντορα, εργαζόμενο που έρχεται καθημερινά σε επαφή με νέους, ένα μέλος της οικογένειας, ένα πρότυπο, μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά.